Μια φρικιαστική ιστορία εκτυλίχθηκε στη Θεσσαλονίκη. Ένας ιερέας κλείδωσε τη 19χρονη κόρη του σε κρύπτη κάτω από το καμπαναριό της εκκλησίας. Για 3 ημέρες, η νεαρή παρέμεινε σε ένα σκοτεινό, δύσοσμο δωμάτιο, χωρίς επαφή με τον έξω κόσμο. Η αιτία, ένας λεκτικός διαπληκτισμός με τον πατέρα της για τον τρόπο ζωής της. Εκείνος, αυστηρών αρχών, θεώρησε την εμφάνιση και την καθημερινότητά της προκλητική και προσβλητική για τον ίδιο. Μετά από έντονους καυγάδες και βία, την κλείδωσε στην κρύπτη για να αλλάξει μυαλά. Η 19χρονη κατήγγειλε τα όσα έζησε, επισημαίνοντας πως για 3 ημέρες της έδιναν μόνο νερό και λίγο φαγητό. Τελικά, την ελευθέρωσε ο αδερφός της με έναν φίλο του. Σήμερα, η νεαρή γυναίκα καλεί όσους βιώνουν παρόμοια περιστατικά να μιλήσουν. Κανείς δεν πρέπει να ζει με φόβο και βία. Αν γνωρίζετε ή βιώνετε παρόμοια περιστατικά, μη διστάσετε να ζητήσετε βοήθεια και να καταγγείλετε. Ο καθένας μας έχει τη δύναμη να σταματήσει τη βία.